Θέλω πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω τον κύριο Ξινίδη και τον κύριο Καρμπούνη και τον Όμιλο Στάσου και Σκέψου. Μου αρέσει πολύ ο τίτλος, γιατί ούτε στεκόμαστε ούτε σκεπτόμαστε, σπέβδουμε. Πιο δυνατά λέτε. Λέω ευχαριστώ τον κύριο, αυτούς που με προσεκάλεσαν εδώ και τον Όμιλο Στάσου και Σκέψου. Είναι ένας, μένα μου αρέσει ο τίτλος, αρκεί να συμπληρωθεί ότι Στάσου, Σκέψου, αλλά και μίλα μετά και μη σιωπάς. Διότι ένα πράγμα που συμβαίνει στη χώρα μας και γενικότερα είναι ότι δεν πολυσκεφτόμαστε, αλλά καταναλώνουμε. Εγώ θα μιλήσω κυρίως για τις ανεξάρτητες αρχές, για την ΑΔΑΕ, για το δικαίωμα στο απόρριτο των επικοινωνιών, που είναι μέσα στην καρδιά του κράτους δικαίου, και από την εμπειρία μου δεν θα μιλήσω για πολλά θεωρητικά για τις ανεξάρτητες αρχές, τα οποία τα είχα και αυτά προετοιμάσει. Τα είπε ο πρώτος ομιλής σας και νομίζω ότι δεν έχει και τόσο πολύ ενδιαφέρον η θεωρητική τοποθέτηση του τι ακριβώς είναι οι ανεξάρτητες αρχές, αν είναι διοικητικό μόρφωμα, αν εντάσσονται, πού εντάσσονται σε σχέση με την τριμερή διάκριση των εξουσιών, και διότι σημασία έχει για μένα ότι είναι μια πραγματικότητα που έχει επιβληθεί, ξεκίνησε από την Αμερική, από τη Γαλλία και έρχεται στην Ελλάδα, η οποία καλείται σε πολλές περιπτώσεις που υπάρχει υπόνοια ότι η διοίκηση υπόκειται σε κομματικές επιρροές να κατοχυρώνει με τρόπο αμερόληπτο την ενάσκηση ατομικών δικαιωμάτων και την ρύθμιση της αγοράς, χωρίς να είναι, γιατί υπάρχουν και τέτοιες αρχές, χωρίς να υπόκειται στις εντολές των υπουργών. Για μένα το κύριο, και αυτό το οποίο θέλω να σταθούμε, είναι ότι η προβληματική και η καχεκτική παρουσία των ανεξαρτήτων αρχών στην Ελλάδα, οι οποίες είναι ο φτωχός συγγενής του θεσμικού μας οικοδομήματος, δεν οφείλεται σε έλλειψη συνταγματικών και νομοθετικών προβλέψεων. Μάλιστα είμαστε η μόνη χώρα, νομίζω, της Ευρώπης που έχει συνταγματική κατοχύρωση κάποιων αρχών, ακριβώς επειδή δεν υπάρχει εμπιστοσύνη στον νομοθέτη, τον κοινό νομοθέτη, ο οποίος μπορεί να συστήσει και να καταργήσει μία αρχή, και έχουμε και ένα νομικό οπλοστάσιο για προσωπική και λειτουργική ανεξαρτησία, το οποίο προσομοιάζει με αυτό των δικαστικών λειτουργών. Το πρόβλημα είναι απλώς ότι στην Ελλάδα δεν εφαρμόζουμε ή εφαρμόζουμε με κουτοπώνυρο τρόπο όταν εφαρμόζουμε τα κανονιστικά κείμενα, και τώρα έχουμε φτάσει στο επίπεδο να το κάνουμε και με το Σύνταγμα, με έναν τρόπο ο οποίος είναι εξαιρετικά ανησυχητικός, γιατί αν το Σύνταγμα, που είναι το κοινωνικό μας συμβόλαιο, δεν τηρούνται ούτε καν οι λέξεις του, τότε δεν ξέρω πού πάμε. Και το δεύτερο, διότι νομίζω ότι είναι πιο σημαντικό για όλους μας και εσάς που ακούτε, περισσότερο από τα θεωρητικά, και να πούμε τι ακριβώς έχει γίνει, και νομίζω ότι η περίπτωση της ΑΔΑΕ διαφωτίζει πάρα πολύ το τι συμβαίνει με αυτή γιατί υπάρχει αυτή η καχεκτικότητα. Πρώτα απ' όλα στην Ελλάδα όλες οι ανεξάρτητες φωνές, το πω αλλιώς, υπάρχει μια δυσανεξία στην κριτική. Οι κρατούντες στο πολιτικό σύστημα δεν θέλουν ανεξάρτητους θεσμούς, δεν θέλουν ακόμη περισσότερο ανεξάρτητες φωνές. Αυτό ήταν παραδοσιακό στην Ελλάδα και έγινε ακόμη και στη μεταπολίτευση, παρά το άνοιγμα σε δημοκρατικούς κανόνες, διότι υπάρχει το σύστημα του the winner takes all, το οποίο σημαίνει ότι αυτός που κερδίζει τις εκλογές έχει την εκτελεστική εξουσία, έχει την νομοθετική εξουσία, μέσω του άρθρου 90 του Συντάγματος ελέγχει και την ηγεσία της δικαιοσύνης, και αυτή η συγκεντρωποίηση της εξουσίας έχει μάθει τους κυβερνώντες να μην θέλουν να αμφισβητηθεί κατά το παραμικρό οι αποφάσεις τους και οτιδήποτε κρίνουν ότι πρέπει να γίνει. Αυτή η κατάσταση έχει επιδεινωθεί, αυτό πρέπει να το πούμε, έχει επιδεινωθεί τα τελευταία 5-6 χρόνια. Έχει επιδεινωθεί πάρα πολύ και βλέπουμε ότι υπάρχει και μία έλλειψη πλουραλισμού και στην ενημέρωση. Τώρα, πώς εκδηλώνεται αυτό, παραδοσιακά πώς εκδηλώνεται αυτή η κακοδαιμονία, γιατί δηλαδή οι ανεξάρτητες αρχές δυσκολεύονται να επιτελέσουν το ρόλο τους, παρά το γεγονός ότι έχουν γίνει κάποια, μην τα μηδενίζουμε όλα,
έχουν γίνει και με το θέμα των ταυτοτήτων και με άλλα θέματα. Η Αρχή Προστασίας Δεδομένων έχει κάνει ένα έργο αρκετά σημαντικό. Απλώς, όταν φτάνουμε στα δύσκολα και στα κρίσιμα και όταν οι αρχές δεν είναι μαζί μας, τότε δείχνουν την πραγματική μας διάθεση που είναι εναντίον τους. Πρώτα απ' όλα, στην υποστελέχωση. Υπάρχει μια ακραία υποστελέχωση. Για να σας δώσω ένα παράδειγμα, η Αρχή Διασφαλίσεως Απορρίτου των Επικοινωνιών, της οποίας ήμουν πρόεδρος μέχρι τον παρελθόντα Σεπτέμβριο, έχει 35 με 40 μέλη προσωπικού. Αυτοί καλούνται να κάνουν όλους τους ελέγχους στους τηλεπικοινωνιακούς παρόχους, Vodafone, Κοσμοτέ, Nova, σε όλους τους ταχυδρομικούς παρόχους στη χώρα, γιατί καλύπτουν και την προστασία του απορρίτου των επιστολών και της ανταπόκρισης. Να επιβάλλουν τις κυρώσεις όταν χρειάζεται, άρα πρέπει να έχουν μια νομική υπηρεσία, να έχουν διοικητική στελέχωση. Καταλαβαίνετε ότι αυτός ο σκοπός και αυτό να ήταν μόνο, θα ήταν πολύ δύσκολος να επιτευχθεί. Εξάλλου τα ίδια προβλήματα έχουν και άλλες ανεξάρτητες αρχές και συνταγματικά κατοχυρωμένες. Αυτά τα ξέρει η ελληνική πολιτεία, αλλά έχουν λεχθεί επανειλημμένως, ουδέποτε ναι, θα κάνουν, δεν γίνεται τίποτα. Απίστευτα μικρός προϋπολογισμός, ο οποίος δεν επιτρέπει σε μια αρχή σαν την ΑΔΑΕ, η οποία έχει κάνει τεχνολογικούς ελέγχους. Σας υπενθυμίζω ότι ελέγχει την τήρηση του απορρίτου των τηλεπικοινωνιών. Και έχουμε δει τι έχει γίνει. Με τέτοιους προϋπολογισμούς, όπου αναγκάζεσαι κάθε τόσο να ζητάς από τον Υπουργό Δικαιοσύνης χρήματα, δεν μπορεί να γίνουν. Για μένα όμως το κύριο είναι αυτό που αφορά την ανεξαρτησία. Ο τρόπος επιλογής των μελών, και αυτό πρέπει να το πούμε, γίνεται όχι πάντα, γίνεται πάρα πολύ συχνά και έχει γίνει πάρα πολύ συχνά με επίπεδο κομματικής συναλλαγής. Πώς θα βολέψουμε στις ανεξάρτητες αρχές ανθρώπους που έχουν φύγει από τα δικαστήρια, από δεν ξέρω ποιες υπηρεσίες, τους ημετέρους. Αυτός ο τρόπος στελέχωσης δεν δίνει ιδιαίτερο πατριωτισμό, καταλαβαίνετε πώς τον εννοώ, τον πατριωτισμό της υπεράσπισης του έργου σε αυτούς που διορίζονται, διότι ο σκοπός τους είναι μια τελική αποστρατευτική, εντός εισαγωγικών το αποστρατευτική θέση. Και δεν έχουν και το σθένος και το κουράκι, αλλά ούτε και την επιθυμία σε μια κοινωνία η οποία εξάλλου οδηγείται όλο και περισσότερο στην παθητικότητα και στην αραστόνη του καταναλωτισμού και της μη συμμετοχής. Κάποιοι άλλοι πάντα θα υπερασπίζονται το Σύνταγμα, εμείς θα είμαστε πάντα στο σπίτι μας, στην ησυχία μας. Αυτό δημιουργεί ένα μεγάλο έλλειμμα ανεξαρτησίας στη λειτουργία των ανεξαρτήτων αρχών. Τώρα, πάμε τώρα στην ΑΔΑΕ και στο απόρριτο των επικοινωνιών. Το απόρριτο των επικοινωνιών, θα με επιτρέψετε να μιλήσω λίγο και γι' αυτό, γιατί αυτό θα μας βοηθήσει να καταλάβουμε τι έγινε με τις υποκλοπές. Το απόρριτο των επικοινωνιών είναι το μόνο ατομικό θεμελιώδες δικαίωμα για το οποίο ο συνταγματικός νομοθέτης χρησιμοποιεί το επίρρημα απολύτως. Λέει το απόρριτο των τηλεπικοινωνιών, της επιστολογραφίας είναι απολύτως απαραβίαστο. Σκεφτείτε και να μην ήταν και απολύτως τι θα είχε γίνει. Και προβλέπει εξαιρέσεις για τις περιπτώσεις που υπάρχει ανάγκη για την εθνική ασφάλεια, αναθέτει δηλαδή σε δικαστικούς λειτουργούς και όχι απαραίτητα σε εισαγγελικούς όπως έχει γίνει στην πράξη, στη δικαστική εξουσία το αναθέτει και για τις περιπτώσεις διακρύβωσης βαρέων εγκλημάτων. Αυτό είναι το συνταγματικό πλαίσιο. Στη δεύτερη παράγραφο, το ίδιο το Σύνταγμα προβλέπει ότι θα συσταθεί μια αρχή η οποία θα διασφαλίζει το απόρριτο της προηγουμένης παραγράφου και των δύο εδαφείων που σας είπα. Δηλαδή θα ελέγχει η αρχή αυτή κατά τη βούληση του συνταγματικού νομοθέτη, θα ελέγχει και τη διαδικασία άρσης του απορρίτου. Δεν θα διασφαλίζει μόνο το απόρριτο. Το λέω αυτό διότι η δικαστική εξουσία, η αντίληψη που έχει η δικαστική εξουσία και με αποφάσεις γνωμοδοτήσεις εισαγγελέων του Αριού Πάγου, παλιότερα του 2009 του κυρίου Σανιδά και του 2023 πρόσφατα του κυρίου Ντογιάκου, είναι ότι δεν μπορεί η ΑΔΑΕ να ελέγχει δικαστές. Κρύβεται πίσω από αυτό ότι η δικαστική εξουσία είναι μια δικαστική εξουσία που δεν την ελέγχει και είναι πάνω από την αρχή. Το θέμα δεν είναι δογματικό να το λύσουμε. Το Σύνταγμα το λέει. Σημασία έχει ότι το λέει το Σύνταγμα. Και ο νόμος που βγήκε ο πρώτος έτσι το εξέλαβε. Και περιέλαβε διάταξη σύμφωνα με την οποία
τα μέλη της ΑΔΑΕ που κάνουν τους ελέγχους, είτε αυτοί οι ελέγχοι οφείλονται σε καταγγελία πολιτών, είτε γίνονται αυτοεπαγγέλτος και είτε αφορούν παραβιάσεις τεχνικές του απορρίτου, παρεμβολές οι οποίες οδηγούν σε υποκλοπή, είτε αφορούν τη διαδικασία άρσης του απορρίτου. Άρση του απορρίτου, σας είπα και πάλι, για εθνική ασφάλεια, η οποία είναι ανατεθειμένη στους εισαγγελείς της ΑΕΠ και της Αντιτρομοκρατικής, είτε για διακρύβωση αδικημάτων που είναι ανατεθειμένα εντεταγμένα στην ποινική δικονομία και βγαίνουν με αποφάσεις βουλευμάτων. Η ΑΔΑΕ έχει, σύμφωνα με το Σύνταγμα και με τον νόμο, δυνατότητα, αρμοδιότητα και καθήκον να ελέγχει οτιδήποτε μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία. Το μόνο που δεν μπορεί να ελέγξει σύμφωνα με τον νόμο είναι την ουσιαστική κρίση των δικαστών, για την οποία αυτοί αποφασίζουν ότι πρέπει να έρθει το απόρριτο. Δηλαδή το απόρριτο του Χρήστου του Ράμου, ας πούμε, για ποιο λόγο πρέπει να έρθει, για ποιο λόγο δηλαδή εισαγγελεύς, ο προσπασμένος αποφασίζει, αυτό την αιτιολογία δεν μπορεί να την ελέγξει ως προς την ουσία της. Παρ' όλα αυτά δίνει το δικαίωμα, για να δείτε ποιο είναι το πρόβλημα στην Ελλάδα, το δικαίωμα να ελεγχθούν οι όροι και η διαδικασία άρσης του απορρίτου. Αυτό, η ΑΔΕ, αυτό έχει μείνει κενό γράμμα, διότι απλώς η ΑΕΠ ποτέ δεν έχει δεχθεί να επιδείξει σε φάκελο και σε αυτή τη μεγάλη περίοδο που ζήσαμε όλα αυτά που μάθαμε από τον Ανδρουλάκη και τον Κουκάκη μέχρι όλα τα υπόλοιπα πρόσωπα σε κορυφαίες θέσεις πολιτιακές, ουδέποτε η ΑΔΕ μπόρεσε της δόθηκε η δυνατότητα να λάβει τα στοιχεία του φακέλου από τα οποία θα μπορούσε να προκύψει με οροφή αιτιολογίας. Ο ίδιος ο νόμος, είναι η αλήθεια, δεν προβλέπει αιτιολογία για τις άρσεις του απορρίτου για λόγους εθνικής ασφάλειας. Μπορεί να δει χωρίς αιτιολογία. Και αυτό είναι ένα έλλειμμα. Εδώ υπάρχει περίπτωση να έπρεπε να διορθωθεί. Δεν νοείται πολιτική πράξη χωρίς αιτιολογία. Γιατί η αιτιολογία είναι το μόνο εργαλείο με το οποίο μπορεί να ελέγξεις αν ένα όργανο αυθαιρέτησε, υπερεύει τα ακραία όρια της διακριτικής του ευχέρειας κλπ. Και οι δικαστικές αποφάσεις και οι διοικητικές πράξεις έχουν αιτιολογία. Υπάρχει λοιπόν εδώ και ένα έλλειμμα, αλλά υπάρχει και έλλειμμα με την έννοια του ότι θα πρέπει να μπει στον νόμο κάτι τέτοιο που δεν θα γίνει ποτέ, σας διαβεβαιώ, δεν θα το κάνει ποτέ η ελληνική πολιτεία, αλλά έστω να μπορεί η ΑΔΑΕ να έχει τη δυνατότητα να μπορεί να υλοποιήσει στην πράξη αυτές τις διατάξεις, γιατί αυτό μας ενδιαφέρει και δεν μας ενδιαφέρει τι υπάρχει στα χαρτιά. Ένα άλλο μεγάλο θέμα που είναι ένα έλλειμμα, όχι εδώ παρέλειψα να σας πω ότι τα θέματα της άρσης του απορρίτου για λόγους που αφορούν διακρύβωση των δικημάτων, δηλαδή κατασκοπία, τρομοκρατία, αυτά τα σοβαρά, εκεί προβλέπεται αιτιολογία και εκεί ελέγχονται, διότι εντάσσονται, όπως σας είπα, στην ποινική δικονομία και μπαίνουν ως στοιχεία της ποινικής δικογραφίας. Ένα άλλο θέμα που υπάρχει επίσης, η ενημέρωση του θυγέντος. Ένας πολίτης που θέλει να μάθει αν παρακολουθήθηκε το τηλέφωνό του. Αυτή η αρμοδιότητα εδίδεται παραδοσιακά στην ΑΔΑΕ με τον νόμο τον αρχικό του 2003. Το 2021 μάλλον αφαιρείται ξαφνικά η δυνατότητα, καταργείται η δυνατότητα ενημέρωσης των πολιτών σε όλες τις περιπτώσεις όταν η άρση του απορρίτου έχει γίνει λόγω εθνικής ασφάλειας. Κάτι αντίθετο ευθέως με την Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, με την μεριτή και σαφή νομολογία επανειλημμένη του Δικαστηρίου του Στρασβούργου, του Δικαστηρίου Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Τότε αναγκάστηκα να αρθρογραφήσω εγώ και κάποιοι συνάδελφοι, διότι η ΑΔΕ σαν οργανισμός δεν δέχτηκε να πάρει θέση και ως άτομα πήραμε θέση, δεν πολύ δόθηκε σημασία. Ξεσπάει η ιστορία των υποκλοπών και έρχεται μετά, επανέρχεται από τον θόρυβο η δυνατότητα ενημέρωσης με έναν τελείως μυστηριώδη τρόπο. Πρώτα απ' όλα αφαιρείται από την ανεξάρτητη αρχή, από το όργανο το οποίο έχει έγκαια ανεξαρτησίας, δίδεται στους εισαγγελείς, οι οποίοι εξέδωσαν, οι ίδιοι εισαγγελείς, ο πρώτος που υπογράφει και ο δεύτερος που εγκρίνει, οι ίδιοι μετέχουν στο όργανο που θα αποφασίσει αν μπορεί να ενημερωθεί ο πολίτης, και μετέχει και τρίτος, μειοψηφία, προφανώς, ο πρόεδρος της αρχής. Η ενημέρωση μπορεί να είναι μετά από 3 έτη, δεν καταλάβα, εγώ δεν υπάρχει και στα στοιχεία της
της νομοπαρασκευαστικής διαδικασίας καμία αιτιολογία γι' αυτό. Και το κυριότερο, όταν γίνει ενημέρωση, περιορίζεται μόνο στην ενημέρωση ότι έγινε η παρακολούθηση από τότε μέχρι τότε. Όμως ο σκοπός για τον οποίο το δικαστήριο του Στρασβούργου λέει ότι πρέπει να γίνεται ενημέρωση είναι για να μπορεί ο πολίτης να προσφύγει αν διαπιστώσει ότι έχει παραβιαστεί κάποιο δικαίωμά του. Το γεγονός και μόνο της ενημέρωσης είναι νομότυπο και δεν δίνει κανένα τέτοιο δικαίωμα. Επίσης, ένα άλλο θέμα που υπάρχει αυτό είναι όντως μια διάταξη η οποία επίσης έχει πρόβλημα ως διάταξη. Μια άλλη πρακτική η οποία είναι επίσης για μένα προβληματική, εδώ σε επίπεδο συνταγματικό είναι προβληματική, είναι η διαδικασία. Το γεγονός ότι έχουν επεκταθεί τα βαριά αδικήματα για τα οποία επιτρέπεται η άρση του απορρίτου σε όλα τα κακουργήματα και ήδη έχει προσθεθεί και ένας μεγάλος κατάλογος πλημελημάτων. Το Σύνταγμα μιλάει για ιδιαίτερα σοβαρές διατάξεις, για σοβαρά αδικήματα. Θα μου πείτε τώρα, το Σύνταγμα λέει εδώ είναι θέμα ερμηνείας. Εδώ πέρα τα 3/5 γίνανε 2,75 πέμπτα. Που δεν είναι καν θέμα ερμηνείας, είναι θέμα μαθηματικών, πρώτης δημοτικού. Και θα κολλήσουμε σε αυτά. Λοιπόν, αυτά όλα δείχνουν ότι το θέμα, ότι και υπάρχουν ελλείψεις, και οι οποίες είναι συνειδητές, δεν είναι ότι τα ξέρει η πολιτεία, δεν είναι ότι δεν τα ξέρει, δεν θέλει απλώς, και υπάρχει και η πρακτική η οποία δεν εμποδίζει την ΑΔΑΕ να κάνει το έργο της. Τώρα, τι έγινε με τις υποκλοπές, και αυτά πρέπει να λεχθούν εδώ πέρα, γιατί έχουν σημασία για την κατανόηση. Όταν αυτή η ιστορία ξέσπασε, η πρώτη επιχείρηση, ας το πούμε, η πίεση ήταν να μην λεχθούν στην Επιτροπή, την Εξεταστική Επιτροπή, η οποία συναισθήθη στη Βουλή, να μην λεχθεί τίποτα με την επίκληση του απορρίτου. Και έγινα εγώ αποδέκτης πιέσεων και μέσα στην Επιτροπή την ίδια και μιας ανίκαιας συμπεριφοράς, διότι είπα, σκεφτείτε στην Επιτροπή της Βουλής, που είναι η λαϊκή κυριαρχία, που είναι το όργανο στο οποίο λογοδοτεί κατά τον κανονισμό της Βουλής η αρχή, ότι δεν έπρεπε να ελεγχθούν γιατί αφορούν το απόρριτο. Λες και το απόρριτο προστατεύει τις ενέργειες της ΕΕΠ και όχι το απόρριτο των πολιτών. Μετά όλες οι γνωστές διαδικασίες που έγιναν όταν άρχισαν οι αποκαλύψεις και τη βαθύτητα που είχε φτάσει αυτή η ιστορία, και με ένα πειρωτικό λογισμικό, όχι μόνο με τις λεγόμενες νόμιμες, ένα πειρωτικό λογισμικό το οποίο έχει εφιαλτικές ικανότητες. Μπορεί να καταλάβει το τηλέφωνό σας και να ελέγχει την κάμερά του, να ελέγχει το μικρόφωνο του, να σας παρακολουθεί συνεχώς και αδιαλείπτως, ενώ η τυπική παρακολούθηση νόμιμη είναι μόνο η συνομιλία. Δεν θέλω τώρα να μιλήσω για το πώς έχει περιορίσει τον έλεγχο και η νομολογία του Αριουπάγου. Εδώ ευτυχώς το Συμβούλιο Επικρατείας έχει άλλη νομολογία, η οποία στοιχεί με αυτά που γίνουν δεκτά από το δικαστήριο του Στρασβούργου, αλλά οι εισαγγελίες ακολουθούν αυτά που λέει ο Αριουπάγος. Ακολούθησε η γνωμοδότηση Ντογιάκου, με την οποία εκείνο το οποίο ελέγχθη είναι ότι δεν μπορεί να κάνει ελέγχους η ΑΔΕ όταν ζητεί ο πολίτης να πληροφορηθεί εάν παρακολουθήθηκε το τηλέφωνο του για λόγους εθνικής ασφάλειας, δεν μπορεί καθόλου. Και αν το κάνει αυτό, πρέπει να το παραπέμπει απευθείας στο όργανο το οποίο αποφασίζει αν θα υπάρξει ενημέρωση ή όχι του πολίτη. Και αν το κάνει αυτό, υπάρχει ένα ενδεχόμενο να κατηγορηθούν τα μέλη τα μέλη της αρχής, το Διοικητικό Συμβούλιο, αλλά και όλοι οι υπάλληλοι για κατασκοπία, παραβίαση των απορρίτων της πολιτείας, βαρύτατες κακουργηματικές πράξεις, οι οποίες επισύρουν καθήρπισης βαρύτατες. Καταλαβαίνετε ότι αν είναι δυνατόν, φυσικά αντισταθήκαμε, έβγαλε και εγώ μια ανακοίνωση και πρέπει να πω έχω την ευγνωμοσύνη σε όλους τους καθηγητές οι οποίοι συνετάχθησαν τότε με την ΑΔΕ, αλλά καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί να λειτουργήσει μια αρχή, και ειδικά τα μέλη της, τα απλά υπάλληλοι, με απειλές ότι οποιαδήποτε δράση τους όταν θα πάνε να κάνουν ελέγχο θα μπορεί να τους φέρει σε καθήρξεις. Και βεβαίως να μην αναφερθούμε στις ύβρις και σε όλη αυτή τις απειλές, οι οποίες ήταν δημόσιες, δεν ήταν ιδιωτικές και δεν έχουν σημασία επειδή έγιναν στο πρόσωπό μου, είναι ασήμαντο το πρόσωπό μου. Σημασία έχει ότι έγιναν σε έναν θεσμό, σε έναν πρόεδρο ο οποίος ήταν θεσμός εκείνη τη στιγμή. Ο θεσμός εξυβρίστη, όχι εγώ. Επίσης, μια άλλη ιστορία για να δείτε πώς η Βουλή ασκεί το ρόλο της, γιατί και αυτό έχει σημασία.
η Βουλή, το νομοθετικό σώμα, η λαϊκή κυριαρχία, όταν ζήτησε να ενημερώσουν την Βουλή για τα ευρήματα του ελέγχου, τους οποίους είχαμε κάνει ύστερα από αίτημα του τότε αρχηγού της αξιωματικής αντιπολιτεύσεως, του κ. Τσίπρα, η Βουλή αρνήθηκε να δεχτεί, διότι με την αιτιολογία την οποία υιοθέτησε και ο κ. Στασούλας και ο κ. Μπούρας, ο κ. Στασούλας ήταν τότε πρόεδρος της Βουλής, ο κ. Μπούρας πρόεδρος της Επιτροπής Θεσμού και Διαφάνειας, ουδής εμφανίζεται αυτόκλητος ενώπιον της Βουλής. Το οποίο έχει τελείως άλλο νόημα, βέβαια, και όχι για τη θεσμική ενημέρωση. Νομίζω είναι η πρώτη φορά που ένα κοινοβούλιο του ζητήθηκε να τον ενημερώσουν και αυτό αρνήθηκε να τον ενημερωθεί. Επίσης, ο θόρυβος που ξεσηκώθηκε τότε με την ενημέρωση του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολιτεύσεως, ο οποίος ήταν κατά πάντα νόμιμος, στηρίχθηκε σε ρητή διάταξη του νόμου 5002 του 2022, του άρθρου 8.6, και που κανείς δεν βρέθηκε παρά την επίθεση που υπέστη τότε, γιατί αυτή ήταν ατομική αρμοδιότητα και συγχωρέστε που μιλάω για μένα, αλλά ήταν μια αρμοδιότητα που αφορούσε την άσκηση των αρμοδιοτήτων. Δεν βρέθηκε να πει εκεί παρανομήσατε, γι' αυτό σας εγκαλούμε. Κανείς δεν το είπε αυτό. Τώρα, για να μην μακρηγορώ, αλλά έχει περάσει και πάρα πολλή ώρα, διότι το θέμα είναι κεφαλαιώδες, αφορά μία παρεκτροπή, η οποία δεν οφείλεται μόνο στο ότι παραβιάστηκε το απόρριτο των επικοινωνιών, που σε μια σύγχρονη δημοκρατία ευρωπαϊκή της αρχών του 21ου αιώνα θα ήταν αδιανόητο να γίνει, αλλά κυρίως και για μένα είναι εξίσου σημαντικό την άρνηση της πολιτείας, την προσπάθειά της να μην γίνει κανένας έλεγχος. Και αυτά τα πράγματα συμπληρώθηκαν με την αλλαγή της σύνθεσης που αναφέρθηκε προηγουμένως, την αντισυνταγματική αλλαγή της σύνθεσης, και με το γεγονός ότι έκτοτε, δηλαδή δεν μπόρεσε ούτε να επιβληθεί κύρωση στην ΑΕΠ για όλα αυτά που έγινε, δηλαδή υπήρξε μια πλήρης αδρανοποίηση της αρχής. Αν αυτό το πράγμα δεν είναι απονεύρωση του συντάγματος, για να μην πω μια βαρύτερη φράση, δεν ξέρω τι είναι. Και το ζήσαμε εξάλλου και στο συνήγορο του πολίτη. Να σας θυμίσω ότι όταν ο συνήγορος του πολίτη έβγαλε ένα πόρισμα στο οποίο αναφερόταν σε πιθανές πειθαρχικές και ποινικές ευθύνες ανωτά των αξιωματικών του λιμενικού σώματος, ελληνική ακτοφυλακή, για το ναυάγιο της Πύλου, όπου πνίγηκαν 650 άνθρωποι εκ των 750, και όπου η κοινή γνώμη δεν ήταν και τόσο συγκινημένη, δεν ήταν τα δικά μας τα παιδιά. Εκεί πέρα εξαπολύθηκε στον συνήγορο του πολίτη μια επίθεση επίσης πάρα πολύ έντονη και ανίκεια, θα έλεγα εγώ, και αυτά με επικείς χαρακτηρισμούς. Καταλήγω λέγοντας το εξής. Έχουμε κρίση νοήματος και κρίση του συντάγματος. Το Συμβούλιο Επικρατείας έβγαλε μια απόφαση πρόσφατα για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, στα οποία, ενώ υπάρχει ρητή διάταξη του συντάγματος, η οποία ορίζει ότι απαγορεύεται η είδηση ιδιωτικών σχολών, μετέτρεψε το απαγορεύεται σε επιτρέπεται. Δεν έχω χρόνο να κάνω νομική κριτική, γιατί δεν είναι ότι το έκανε αυτό, υπάρχουν και νομικά λάθη στον τρόπο που το έκανε. Αυτά όλα οδηγούν σε μια απονομιμοποίηση του συντάγματος, και νομίζω ότι εδώ πέρα, όπως είπε πολύ σωστό ο κ. Καρύπολου, τώρα το πρόβλημα δεν είναι πλέον μόνο για αυτούς που τα κάνουν. Το να είμαστε παθητικοί θεατές όλων αυτών είναι λίγο προβληματικό. Και δεν μιλάω για τον κάθε πολίτη, μιλάω για αυτούς που έχουν τη δυνατότητα και έχουν ένα βήμα και μπορούν να μιλήσουν για αυτά τα πράγματα. Είμαστε σε κατάσταση, συγχωρέστε μου που θα το πω, σε κατάσταση συναγερμού. Ευχαριστώ πολύ.